Sorry. Πού να μου κεφάλι, πού να μου εμένα τραβάει, γιατί μετά το αλλιώ. Μπορείς να μη φωνάζω κάπου να το μαλλί. Ή τελείως. Άλλος. Είσαι που έχεις. Κοίτα πόσα μαλλιά έχω εγώ που σήμερα. Άλλη και η Ζεγκούλα και τέτοια. Κατάλαβα. Συνάδελφος. Κοίτα. Σου άρεσε. The streets for money. You don't care if it's wrong or if it is right. Roxanne, you don't have to wear that dress tonight. Roxanne, you don't have to sell your body to the night. Upon your face, his hand upon your hand, his lips caress your skin. It's more than I can stand. Γιος. Εσύ. Κάνει πολύ καλό στο έμβριο. Μην της βάλεις τίποτα. Κάνει πολύ έξυπνο. Αλήθεια σου λέω. Ωραία. Ποιος είναι για μαγειλιά? Κάρμεν, και Ναι, εδώ. ναι. Γίνεται να μην είναι τόσο μεγάλο αυτό που σκόνει, να είναι πιο εδώ. Θες το από τους όλο. Όχι, δεν το ήθελα όλο, ούτε χθες. Πάλι το μπροστινό ήθελα, να είναι το μπροστινό πιο προσπαθώ. Ναι, παιδιά, πώς έγινε αυτό. Για να σου δω. Και λίγο Ήθελα να δω, δεν το ντουζε έβαλε. Εγώ βλέπω, ξέρω, θα κάνει το μακιάζ. Η μακιάζ νίκια, δεν πάνε κι αλλού. Τζον! Θα κάνω λίγο στον Ακόμα δεν αρχίσαμε, ναι. Στο Facebook πίσω. Κάτσε να πατήσω. Ναι, πείτε στο Ο Ντόναλντ εδώ ρωτήθηκε. Δεν με αφήσεις πάλι μόνη. Δεν μπορώ χωρίς εσύ. Ποτέ. Εντάξει, αγάπη. Έτσι. Δεν το φάβρει όλο. Ξέρεις γιατί δεν μπορώ. Sherlock. Καλά, ξέρω που θέλω. Γεια σας. Ειρήνη Κεντονάκης. Το έχω λίγο καλλιτεχνικό. Δεν έχετε φτιάξει οι γραμμές. Κοίτα η κούκλα μας. Και πολλές. Η Ειρήνη δεν έχει καταλάβει ότι ακόμα είναι υπηρέτρια. Μοντέλο λέμε που κάνει την υπηρέτρια. Είσαι υπηρέτρια που κάνει το μοντέλο, ηλίθεια. Δεν είμαι υπηρέτρια. Ειρήνη, είσαι υπηρέτρια. Δεν είμαι ο Σherlock Holmes. Είσαι υπηρέτρια. Όποια και να απευθυνθώ, το ίδιο λέω. Παντισόνος. Παντισίων και... Πατησώνας, εντάξει. Ήταν